Αγαπητοί μου αδελφοί, χαίρετε εν Κυρίω πάντοτε. Κάποια φίλη του καναλιού ρωτάει τι πρέπει να γίνονται τα στέφανα σε περίπτωση θανάτου ή διαζυγίου. Πριν απαντήσω στο ερώτημα αυτό, αδελφοί μου, θα ήθελα να αναφέρω κάποιες απαράδεκτες απόψεις που ακούγονται κατά καιρούς σχετικά με το θέμα των στεφάνων του γάμου. Και γιατί το λέγω αυτό? Διότι ακούγεται παραδείγματος χάρη η άποψη ότι όταν κοιμηθεί ένας εκ των συζύγων, τότε θα πρέπει το ένα από τα δύο στέφανα να τοποθετηθεί μαζί του στον τάφο. Αυτή είναι η μία άποψη. Ακούγεται και μία άλλη άποψη ότι τα στέφανα θα πρέπει να παραμένουν στην κρεβατοκάμαρα και σε περίπτωση θανάτου και των δύο συζύγων, τότε αυτά τοποθετούνται στον τάφο του δευτέρου. Αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, το έχω πει και άλλοτε, το επαναλαμβάνω και τώρα. Μακριά παντελώς από τέτοιου είδους απόψεις, από όποιον και αν λέγεται. Είτε διαβάζουμε είτε ακούσαμε από κάποιον αυτές τις απόψεις. Διότι όλες αυτές ανήκουν στη σφαίρα των προλήψεων, αδελφοί μου. Δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με την ορθόδοξη χριστιανική ζωή και την ορθόδοξη διδασκαλία της Εκκλησίας μας. Μεγάλη προσοχή λοιπόν, αδελφοί μου, σε αυτά τα οποία μας λένε και σε αυτά τα οποία ακούμε. Και για να απαντήσω λοιπόν στο ερώτημα της φίλης μας, και στις δύο περιπτώσεις, είτε δηλαδή στον θάνατο του ενός εκ των συζύγων, είτε σε περίπτωση διαζυγίου που εκεί λύεται ο γάμος, αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε και είναι το ορθό, να προσκομίσουμε τα στέφανα του γάμου μας στην εκκλησία, εφόσον αυτά είναι ευλογημένα, έχουν ευλογηθεί με το μυστήριο του γάμου, ούτως ώστε να τα κάψουν εκεί στο ναό και να τα ρίξουν στο χωνευτήρι, την στάχτη δηλαδή να τα ρίξουν στο χωνευτήρι. Αν δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, ειδικά σε χωριά, σε απομακρυσμένες περιοχές που μπορεί ο ναός να μην διαθέτει χωνευτήρι, τότε αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να κάψουμε τα στέφανα στο σπίτι μας και την στάχτη να την ρίξουμε σε μέρος που δεν θα πατηθεί από άνθρωπο. Το έχουμε επαναλάβει και άλλοτε και το επαναλαμβάνω και πάλι. Οτιδήποτε, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, είναι ευλογημένο, είναι διαβασμένο, δεν το πετάμε στα απορρίμματα, δεν το πετάμε στα σκουπίδια, δεν το πετάμε σε ακάθαρτα μέρη. Αλλά τα καίμε και την στάχτη μπορούμε να τη ρίξουμε είτε σε κάποιο ποτάμι, είτε σε κάποιο μέρος που δεν θα πατηθεί από άνθρωπο, είτε μπορούμε να τα θάψουμε στο χώμα, αν έχουμε κάποιο κήπο να τα θάψουμε στο χώμα. Δεν τα πετάμε στα απορρίμματα. Το επαναλαμβάνω αυτό το πράγμα. Και θέλω πριν κλείσω το σημερινό μας βίντεο να τονίσω και κάτι ακόμη. Τα στέφανα του γάμου μας, αδελφοί μου, που είναι ευλογημένα, που είναι ιερά, που μας θυμίζουν ότι βρισκόμαστε κάτω από την ευλογία του Τριαδικού Θεού, με την ευλογία του Θεού που μας ένωσε με το μυστήριο του γάμου, δεν επιτρέπεται, αδελφοί μου, να τα έχουμε παραπεταμένα σε κάποια ντουλάπα, σε κάποιο σιρτάρι, αλλά να τα τοποθετούμε σε μια ειδική στεφανοθήκη όπως κάνανε παλαιά και να τα βάζουμε είτε και στο εικονοστάσι του σπιτιού μας, είτε και στην κρεβατοκάμαρά μας, να έχουμε τα στέφανά μας μαζί με εικόνες και έτσι λοιπόν να μας θυμίζουν αυτή την ευλογία που λάβαμε από τον Θεό. Μεγάλη προσοχή, αδελφοί μου, σε αυτό το σημείο, να μην μας φαίνεται υπερβολή, να μην μας φαίνεται ότι είμαστε παλαιομοδίτες. Είναι ευλογημένα και ιερά τα στέφανα του γάμου μας. Να το προσέξουμε λοιπόν, παρακαλώ θερμά την αγάπη σας σε αυτό το πράγμα. Κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού μας βίντεο. Συνεχίστε, αδελφοί μου, να μας στέλνετε τα δικά σας ερωτήματα, τις δικές σας απορίες στα σχόλια καθώς και στο email του καναλιού. Μπορείτε να το βρείτε στην αρχική οθόνη εδώ στο κανάλι. Εύχομαι μέχρι την επόμενη φορά, αν θέλει ο Θεός, αδελφοί μου, να είμαστε εδώ στη συντροφιά μας, να είστε όλοι και όλες καλά, ο Χριστός μας να μας ευλογεί και να μας αγιάζει όλους. Χαίρετε.